Το επόμενο, αλλά και τελευταίο διάγραμμα που θα δείξουμε για το πρόβλημα της δημιουργίας ενός μηχανήματος αυτόματης ανάλυσης μετρητών είναι το διάγραμμα καταστάσεων. Αποφασίσαμε να ασχοληθούμε με τρία κύρια αντικείμενα, δηλαδή με το αντικείμενο που αναπαριστά ολόκληρο το μηχάνημα, με το αντικείμενο που αναπαριστά την συνεδρία ενός πελάτη, αλλά και με το αντικείμενο που αναπαριστά την συναλλαγή με το ATM για κάποιον πελάτη. Θα επιλέξουμε λοιπόν το διάγραμμα μηχανής καταστάσεων και θα δημιουργήσουμε ένα νέο. Ας δώσουμε όνομα System Startup and Shutdown. Όπως βλέπουμε, έχει δημιουργηθεί μια αρχική κατάσταση. Αν θυμάστε, από το διάγραμμα με τις κλάσεις, το ATM μπορεί να βρεθεί σε κάποιες συγκεκριμένες καταστάσεις. Δηλαδή την κατάσταση OFF, την κατάσταση idle και την κατάσταση εξυπηρέτηση ενός πελάτη. Αυτές λοιπόν τις καταστάσεις θα φτιάξουμε στο διάγραμμα καταστάσεων. Θεωρούμε ότι αρχικά το μηχάνημα ATM είναι απενεργοποιημένο, άρα η πρώτη κατάσταση που θα δημιουργήσουμε είναι η κατάσταση OFF. Επιλέγουμε τις λεπτομέρειες και δίνουμε σαν όνομα κατάστασης το όνομα OFF. Αυτή η κατάσταση έχει ένα trigger, δηλαδή μια αυτόματη ενέργεια, η οποία είναι η εξής. Αν το μηχάνημα είναι απενεργοποιημένο, τότε η οθόνη δεν εμφανίζεται. Αν δηλαδή το αντικείμενο ATM βρεθεί σε την κατάσταση OFF, τότε δεν θα πρέπει να εμφανίζεται δίπλα στην οθόνη. Αυτό θα το δείξουμε κάνοντας ένα νέο entry με όνομα display not available. Βέβαια είναι εντελώς υποκειμενική αυτή η προσέγγιση. Μπορούμε να βάλουμε σαν έναν trigger όπου δείχνει αυτόματα το μήνυμα στην οθόνη not available. Τώρα, όταν βρισκόμαστε στην κατάσταση off, το μοναδικό πράγμα που μπορούμε να κάνουμε είναι να καλέσουμε τη μέθοδο turn on, δηλαδή να ενεργοποιήσουμε τον διακόπτη. Αν ενεργοποιήσουμε τον διακόπτη, αυτό σημαίνει ότι δεν εξυπηρετούμε αυτόματα ένα πελάτη, άρα το ATM βρίσκεται στην κατάσταση αναμονής. Επιλέγουμε λοιπόν την κατάσταση off και δημιουργούμε από αυτή μια νέα κατάσταση με όνομα idle, όπως την έχουμε ακριβώς ορίσει και στο διάγραμμα καταστάσεων, στο διάγραμμα κλάσεων. Και αυτή η κατάσταση έχει έναν αυτόματο trigger και όταν το αντικείμενο του ATM βρεθεί σε αυτή την κατάσταση, τότε θα πρέπει να εμφανιστεί το μήνυμα στην οθόνη του ATM «Παρακαλώ να εισάγετε την κάρτα». Προσοχή, θα πρέπει να δώσουμε και λίγα ακόμη χαρακτηριστικά. Αν είμαστε στην κατάσταση off, για να βρεθούμε στην κατάσταση idle, όπως είπαμε, θα πρέπει να έχει συμβεί η ενεργοποίηση του διακόπτη. Αν ο διακόπτης ενεργοποιηθεί, αυτό συνεπάγεται την ενεργοποίηση και του συστήματος. Άρα επιλέγουμε τη μετάβαση, τις λεπτομέρειές της και βάζουμε ως μετάβαση την ενέργεια switch turn on. Αν λοιπόν ενεργοποιηθεί ο διακόπτης, το αποτέλεσμα είναι εκτός από το να βρεθούμε στην κατάσταση idle, αλλά είναι επίσης και να ενεργοποιηθεί το σύστημα. Οπότε δημιουργούμε και μια νέα δραστηριότητα, μια νέα ενέργεια, η οποία απορρέει από την ενεργοποίηση του διακόπτη και έχει όνομα Perform Startup. Αν βρισκόμαστε στην κατάσταση idle, υπάρχουν δύο πιθανές περιπτώσεις. Η μία είναι
ο διαχειριστής να απενεργοποιήσει το σύστημα. Αν συμβεί αυτό, τότε θα πρέπει να επανέλθουμε στην κατάσταση off. Για να γίνει αυτό, θα δείξουμε ότι θα πρέπει να συμβεί η ενέργεια switch turned on, off, με συγχωρείτε, και θα έχει ως αποτέλεσμα να απενεργοποιηθεί το σύστημα. Άρα θα φτιάξουμε και μία ενέργεια, η οποία απορρέει από την κίνηση switch turn off με όνομα perform shutdown. Αυτό που δείχνουμε ως τώρα είναι ότι αν βρισκόμαστε στην κατάσταση αναμονής και ο διακόπτης απενεργοποιηθεί, τεθεί στην θέση off, τότε το σύστημα θα απενεργοποιηθεί. Βέβαια, αν είμαστε στην κατάσταση idle, δεν μπορεί να συμβεί μόνο αυτό. Για παράδειγμα, μπορεί κάποιος χρήστης να εισάγει όντως την κάρτα του, όπως φαίνεται και στο αυτόματο μήνυμα Please insert card. Αν λοιπόν συμβεί κάτι τέτοιο, τότε στην πραγματικότητα, όπως έχουμε ορίσει και στις προηγούμενες ενότητες, θα δημιουργηθεί ένα νέο session. Άρα, θα φτιάξουμε μια νέα κατάσταση, η οποία θα αντιπροσωπεύει τη νέα συνεδρία. Αυτή η κατάσταση θα ονομάζεται κατάσταση εξυπηρέτησης του πελάτη και θα περιλαμβάνει ολόκληρο το διάγραμμα καταστάσεων, το οποίο θα δούμε στη συνέχεια με όνομα session. Για να βρεθούμε σε αυτήν την κατάσταση, θα πρέπει από την κατάσταση αναμονής να εισάγουμε την κάρτα. Άρα θέτουμε τον περιορισμό card inserted και αν συμβεί αυτό, τότε θα εδραιωθεί μία νέα συνεδρία. Αυτό λοιπόν είναι το αποτέλεσμα, το create session. Όταν ο πελάτης εξυπηρετείται, τότε υπάρχουν δύο πιθανότητες. Η συνεδρία να ολοκληρωθεί επιτυχώς ή να ακυρωθεί από κάποιον χρήστη. Και στις δύο περιπτώσεις βέβαια, το μηχάνημα ATM θα ξαναβρίσκεται σε κατάσταση αναμονής και δηλαδή στην κατάσταση εξυπηρέτησης ενός πελάτη. Άρα, από την κατάσταση εξυπηρέτησης ενός πελάτη μπορούμε να βρεθούμε και πάλι στην κατάσταση αναμονής, μόνο αν ολοκληρωθεί το session ή ο χρήστης ακυρώσει τη συνεδρία. Αυτό λοιπόν είναι το διάγραμμα καταστάσεων που αντιπροσωπεύει την λειτουργία και τη συμπεριφορά ενός αντικειμένου τύπου ATM. Το επόμενο διάγραμμα καταστάσεων που θα αναλύσουμε είναι το διάγραμμα που περιγράφει τη συμπεριφορά ενός αντικειμένου τύπου συνεδρίας. Πρωτού το κάνουμε αυτό, ας αναρωτηθούμε γιατί αυτό το διάγραμμα καταστάσεων δεν περιέχει τελική κατάσταση. Αυτό είναι σπάνιο και συμβαίνει σε περιπτώσεις κατά τις οποίες η τελική κατάσταση υπάρχει σε μια υπερκατάσταση, η οποία θα δημιουργηθεί αργότερα. Για παράδειγμα, η κατάσταση εξυπηρέτησης του πελάτη περιλαμβάνει ολόκληρο το διάγραμμα κατάστασης, το διάγραμμα session. Η τελική κατάσταση θα υπάρχει εκεί. Όσον αφορά λοιπόν τη συνεδρία, ας φτιάξουμε ένα νέο διάγραμμα καταστάσεων με όνομα session. Και προτού προχωρήσουμε στη δημιουργία των καταστάσεων, ας τις θυμηθούμε στην κλάση session. Η κλάση session, όπως βλέπετε, περιλαμβάνει
την κατάσταση διαβάσματος της κάρτας, την κατάσταση εισαγωγής PIN, την κατάσταση επιλογής συναλλαγής, αλλά και πραγματοποίησης συναλλαγής, όπως επίσης την τελική κατάσταση, αλλά και την κατάσταση εξαγωγής της κάρτας από το μηχάνημα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν και εμείς με την κατάσταση ανάγνωσης της κάρτας του πελάτη. Από την αρχική κατάσταση θα δημιουργήσουμε μία νέα κατάσταση, η οποία ονομάζεται Reading Card. Αν διαβάζουμε την κάρτα σωστά, τότε θα μεταβούμε στην κατάσταση η οποία αφορά την ανάγνωση του PIN. Άρα από αυτή την κατάσταση δημιουργούμε μια νέα κατάσταση με όνομα Reading PIN. Μπορούμε, αν θέλουμε, να εισάγουμε απευθείας το όνομα της κατάστασης, δίχως να ανοίξουμε τις προδιαγραφές. Ας δώσουμε κεφαλαία γράμματα, ίδια δηλαδή, με τα γράμματα που επιλέξαμε στο διάγραμμα κλάση. Όχι και υπάρχει καμία επιπλέον διαφορά. Για να μεταβούμε στην κατάσταση Reading PIN, θα πρέπει να έχουμε διαβάσει σωστά την κάρτα. Άρα, εδώ θα ανοίξουμε τις λεπτομέρειες και θα βάλουμε όνομα Card Read Successful. Αν λοιπόν διαβάσουμε την κάρτα επιτυχώς, θα μεταβούμε στην κατάσταση Reading PIN. Από αυτή την κατάσταση, και αν διαβάσουμε το PIN με επιτυχία, θα μεταβούμε στην κατάσταση επιλογής συναλλαγής. Εδώ λοιπόν στην κατάσταση Choosing Transaction, στην οποία θα μεταβούμε μόνο στην περίπτωση που έχουμε διαβάσει το PIN σωστά, άρα ικανοποιεί τη σχέση PIN Read Successful. Από αυτή την ενέργεια, από αυτή την κατάσταση, με συγχωρείτε, αν ο χρήστης επιλέξει σωστά κάποια συναλλαγή, θα μεταβούμε στην κατάσταση Performing Transaction, δηλαδή στην κατάσταση κατά την οποία όντως πραγματοποιούμε τη συναλλαγή. Αυτή η κατάσταση όμως, μιας και είναι πολύ μεγάλη κατάσταση, θα την θεωρήσουμε υπερκατάσταση και θα την αναλύσουμε σε επόμενο στάδιο. Η κατάσταση αυτή περιλαμβάνει το διάγραμμα καταστάσεων Transaction. Θα μεταβούμε σε αυτή την κατάσταση μόνο αν έχουμε επιλέξει σωστά συναλλαγή. Άρα, Transaction Chosen. Έπειτα, αν ολοκληρωθεί η συναλλαγή, τότε ο χρήστης θα πρέπει να ολοκληρώσει το session του και να λάβει την κάρτα του. Άρα, από αυτή την κατάσταση, αν ο πελάτης έχει ολοκληρώσει συναλλαγές, δηλαδή εξυπηρετεί το περιορισμός Customer Finished, ή πιο σωστά, στην περίπτωση που λάβουμε το γεγονός Customer Finished, που υπάρξει αυτό το γεγονός, τότε θα μεταβούμε στην κατάσταση με όνομα Ejecting Card. Από αυτή την κατάσταση μπορούμε να οδηγηθούμε στην τελική κατάσταση της συνεδρίας, θέλοντας να δείξουμε ότι η συνεδρία ολοκληρώνεται. Ας εξηγήσουμε λίγο το διάγραμμα από την αρχή.
Όταν διαβάζουμε την κάρτα, υπάρχει πιθανότητα να τη διαβάσουμε σωστά. Αν όμως δεν διαβάσει το μηχάνημα σωστά την κάρτα, τότε θα πρέπει να μεταβούμε απευθείας στην κατάσταση Ejecting Card. Άρα, να μια νέα μετάβαση από την κατάσταση Reading Card στην κατάσταση Ejecting Card. Κάτι τέτοιο θα συμβεί αν η κάρτα δεν μπορεί να διαβαστεί. Ας εισάγουμε και μία ενέργεια ότι θα εμφανιστεί το μήνυμα, στην περίπτωση που η κάρτα δεν μπορεί να διαβαστεί, θα εμφανιστεί το μήνυμα Card not readable. Όταν εισάγουμε PIN, υπάρχει περίπτωση ο χρήστης να ακυρώσει τη διαδικασία εισαγωγής του PIN. Αυτό θα τον οδηγήσει για μία ακόμη φορά στην κατάσταση Ejecting Card. Άρα από εδώ μπορούμε να μεταφερθούμε στην κατάσταση Ejecting Card μόνο αν ο χρήστης ακυρώσει την εισαγωγή του PIN. Cancel pressed. Όταν δίνει τη δυνατότητα στο χρήστη να επιλέξει μια συναλλαγή, δίνει ταυτόχρονα και τη δυνατότητα να ακυρώσει τη διαδικασία επιλογής συναλλαγής πατώντας το πλήκτρο Cancel. Άρα και εδώ μπορεί να μεταφερθούμε απευθείας στην κατάσταση εξαγωγής της κάρτας. Αν λοιπόν συμβεί το γεγονός κατά το οποίο ο χρήστης πατήσει το πλήκτρο Cancel, η κάρτα θα εξαχθεί από το μηχάνημα. Όταν ο χρήστης κάνει μια συναλλαγή, υπάρχει πιθανότητα να επιθυμεί να κάνει μια ακόμη. Άρα, από την κατάσταση της εκτέλεσης συναλλαγής να οδηγηθούμε απευθείας στην κατάσταση εκ νέου επιλογής συναλλαγής. Αυτό θα συμβεί στην περίπτωση που ο πελάτης επιθυμεί να πραγματοποιήσει μια ακόμη συναλλαγή. Άρα συμβεί το γεγονός customer wants to do another. Η τελευταία μετάβαση που θα δείξουμε είναι η εξής. Αν βρεθούμε στην κατάσταση perform transaction, δηλαδή στην κατάσταση κατά την οποία πραγματοποιείται συναλλαγή, υπάρχει η πιθανότητα ο χρήστης να εισάγει πολλές φορές λανθασμένα το κωδικό του PIN. Άρα, σε αυτή την περίπτωση θα μεταβούμε απευθείας στην τελική κατάσταση και για να συμβεί αυτό επαναλαμβάνω ότι θα πρέπει να ακυρωθεί η συναλλαγή invalid pins. Αν συμβεί κάτι τέτοιο, τότε θα πραγματοποιηθεί και η ενέργεια, αυτόματα η ενέργεια, card retain, δηλαδή η κάρτα θα παραμείνει στο μηχάνημα. Αυτό λοιπόν είναι το διάγραμμα καταστάσεων που αντιπροσωπεύει τη συμπεριφορά του αντικειμένου session. Αυτό που θα δούμε στη συνέχεια είναι το τρίτο και τελευταίο αντικείμενο,
που είναι το αντικείμενο τύπου transaction, που επιτελεί τη λειτουργία της συναλλαγής. Για να δημιουργήσουμε το διάγραμμα καταστάσεων που αφορά τη συμπεριφορά του αντικειμένου ενός αντικειμένου της κλάσης transaction, θα πρέπει, εκτός από το δημιουργήσουμε, το αντίστοιχο διάγραμμα, ας το φτιάξουμε, transaction, θα πρέπει να προχωρήσουμε προς την προηγούμενη ενότητα, την ενότητα των κλάσεων, και να δούμε λίγο την κλάση transaction πιο αναλυτικά. Η κλάση αυτή περιέχει την κατάσταση getting specific state, την κατάσταση sending to bank, την κατάσταση invalid pin, την κατάσταση ολοκλήρωσης συναλλαγής completing transaction, όπως επίσης και τις καταστάσεις εκτύπωσης απόδειξης, αλλά και την κατάσταση ερώτησης σε περίπτωση πραγματοποίησης μιας νέας ακόμη συναλλαγής. Αυτές λοιπόν τις καταστάσεις θα τις εισάγουμε στο διάγραμμά μας και με κατάλληλες μεταβάσεις αλλά και προϋποθέσεις θα συμμεθούν οι καταστάσεις μαζί τους. Λοιπόν, αρχικά το αντικείμενο, όπως βλέπουμε και στα διαγράμματα των δραστηριοτήτων, εκτελεί τη μέθοδο getting specific. Άρα θεωρούμε ότι βρίσκεται στην κατάσταση εκτέλεση αυτής της μεθόδου με όνομα getting specifics. Αν όντως ο χρήστης εισήγαγε σωστά τα στοιχεία που επιθυμεί να κάνει κατά τη συγκεκριμένη συναλλαγή, τότε θα μεταφερθούμε σε μια νέα κατάσταση η οποία αποστέλει τα στοιχεία του χρήστη, όπως την επιλογή του για το είδος της ανάληψης αλλά και το διαθέσιμο υπόλοιπο, προς την τράπεζα. Από εδώ λοιπόν με μια νέα μετάβαση οδηγούμαστε στην κατάσταση sending to bank, και για να συμβεί αυτό θα πρέπει να υπάρξει το γεγονός ότι specific entered. Πολύ ωραία. Τώρα, τα στοιχεία που έχει εισάγει ο χρήστης και εμείς τα στέλνουμε στην τράπεζα, υπάρχει η πιθανότητα να γίνουν δεκτά, αλλά υπάρχει και η πιθανότητα να μην γίνουν δεκτά κυρίως για την λανθασμένη εισαγωγή PIN ή για οποιοδήποτε άλλο λόγο, όπως για παράδειγμα ότι ο χρήστης απαγορεύεται να ξεπεράσει το ημερήσιο όριο ανάληψης κτλ. Αν λοιπόν όλα πάνε καλά, δηλαδή συμβεί το γεγονός approved, τότε θα μεταφερθούμε στην κατάσταση completing transaction, ολοκλήρωση της συναλλαγής. Αν βάλουμε λάθος PIN, δηλαδή συμβεί το γεγονός invalid PIN, τότε θα μεταφερθούμε στην κατάσταση χειρισμού του λανθασμένου κωδικού PIN. Αν θυμάστε, και από τα διαγράμματα περιπτώσεων χρήσης υπάρχει ειδική κατάσταση η οποία χειρίζεται τη λανθασμένη εισαγωγή PIN. Ας συνεχίσουμε λοιπόν με τις καταστάσεις μας και ας συνεχίσουμε την κατάσταση ολοκληρωμένης συναλλαγής. Αν ο χρήστης κατά τη διάρκεια ολοκλήρωσης συναλλαγής δεν ακυρώσει τη συναλλαγή, τότε θα πρέπει να εκτυπωθεί μια ειδική απόδειξη προς τον πελάτη. Η ειδική απόδειξη προς τον πελάτη σηματοδοτεί ότι η συναλλαγή όντως έχει πραγματοποιηθεί με επιτυχία.
Άρα, στο μια νέα κατάσταση, στην οποία θα μεταβούμε μόνο στην περίπτωση που δεν έχει ακυρωθεί η συναλλαγή από το χρήστη. Αυτή η κατάσταση θα ονομάζεται κατάσταση εκτύπωσης απόδειξης, δηλαδή printing receipt. Αν εκτυπωθεί και η απόδειξη, αυτό που απομένει είναι να δημιουργήσουμε την κατάσταση η οποία ζητά εκ νέου στον χρήστη να πραγματοποιήσει μία ακόμη συναλλαγή. Άρα από εδώ μεταφερόμαστε στην κατάσταση asking if customer wants another transaction. Βλέπετε εδώ πέρα δεν έχουμε κάποιο γεγονός να περιμένουμε για να μεταβούμε από την κατάσταση εκτύπωσης στην κατάσταση νέας συναλλαγής. Αυτό συμβαίνει αυτόματα. Από αυτή την κατάσταση μεταβαίνουμε απευθείας στην τελική κατάσταση ολοκλήρωσης της συναλλαγής. Τώρα, ας δούμε λίγο κάποιες υποπεριπτώσεις. Έστω ότι το αντικείμενό μας βρίσκεται στην κατάσταση χειρισμού της λανθασμένης εισαγωγής πλοίου. Τότε υπάρχουν τρεις υποπεριπτώσεις. Ο χρήστης να ξαναεισάγει κωδικό PIN και αυτή τη φορά να τον εισάγει σωστά. Άρα θα μεταβεί στην κατάσταση completing transaction. Αν εισάγει όμως το μήνυμα, αν υπάρξει γεγονός approve, δηλαδή ο κωδικός επιβεβαιωθεί. Σε αυτή την περίπτωση όμως ο χρήστης υπάρχει περίπτωση να ξανακάνει λάθος ή ακόμη χειρότερα να πατήσει cancel για να ακυρώσει συναλλαγή. Άρα σε αυτή την περίπτωση θα μεταφερθούμε απευθείας στην κατάσταση δημιουργίας νέας συναλλαγής. Σε αυτή εδώ την κατάσταση. Μόνο αν ο χρήστης ακυρώσει τη συναλλαγή. Όπως είχαμε μιλήσει και προηγουμένως σχετικά με το χειρισμό του κωδικού PIN, αν ο χρήστης κάνει λάθος πολλές φορές το κωδικό PIN, τότε η κάρτα κρατείται στο μηχάνημα και σταματάει και η συνεδρία, αλλά και προφανώς ολόκληρη η συναλλαγή, χωρίς να του δίνεται δυνατότητα δημιουργίας εκ νέου συναλλαγής και συνεδρίας. Άρα απευθείας θα μεταβούμε στην κατάσταση την τελική, αν ο χρήστης εισάγει πολλές φορές λανθασμένα το κωδικό PIN. Όταν στέλνουμε τα στοιχεία στην τράπεζα και το αντικείμενό μας βρίσκεται στην κατάσταση sending to bank, όπως αναφέραμε και πριν, υπάρχει περίπτωση η τράπεζα να αποδεχθεί το αίτημά μας ή να μας ενημερώσει ότι έχουμε βάλει λάθος κωδικό ή να μας ακυρώσει εντελώς τη συναλλαγή, γιατί για παράδειγμα δεν μπορούμε να κάνουμε άλλη ανάλυση, γιατί ο λογαριασμός που επιλέξαμε είναι μπλοκαρισμένος κτλ. Άρα μπορούμε από αυτήν την κατάσταση να μεταφερθούμε απευθείας στην κατάσταση asking if customer wants another transaction όταν όμως λάβουμε το γεγονός disapproved. Αυτό το γεγονός δεν είναι ίδιο με το γεγονός invalid. Σε αυτή λοιπόν την κατάσταση δημιουργίας νέας συναλλαγής,
υπάρχει πιθανότητα να βρεθούμε και αν ο χρήστης ακυρώσει την επιλογή δυνατή συναλλαγής. Δηλαδή, αν το αντικείμενο που βρίσκεται στην κατάσταση Getting Specifics και ο χρήστης αντί να επιλέξει μια δυνατή συναλλαγή, πατήσει το πλήκτρο Cancel. Αυτό λοιπόν είναι το διάγραμμα καταστάσεων για την περίπτωση συναλλαγής. Βέβαια θα αναρωτιέστε για ποια συναλλαγή ακριβώς, την ανάληψη, την κατάθεση, τη μεταφορά στο λογαριασμό ή την ερώτηση πωλή. Το ωραίο με τον αντικειμενοστριβή προγραμματισμό θα φανεί σε αυτό το παράδειγμα. Ανάλογα με το είδος της συναλλαγής, τότε θα προγραμματιστεί κατάλληλα και διαφορετικά η κατάσταση Getting Specifics και η κατάσταση Completing Transaction. Μιας και αυτές οι δύο οι μέθοδοι, οι καταστάσεις για το διάγραμμα καταστάσεων, κληρονομούν τη γενικότερη κλάση Transaction και κάνουν override τις μεθόδους της κλάσης Transaction. Άρα, ανάλογα με την συναλλαγή που επιθυμούμε, ναι μεν οι καταστάσεις έχουν το ίδιο όνομα, αλλά έχουν διαφορετική συμπεριφορά.